Ήρθε λοιπόν, αδέρφια, και μας έκανε αποκλεισμό, ανοίγοντας κάθε μέρα το θεόρατο στόμα του και κοιτώντας να βρει κατάλληλη περίσταση για να μας καταπιεί, εμάς και την πόλη τούτη, κυρία και βοηθός και σκέπη στην πατρίδα μας και καταφύγιο των χριστιανών, ελπίδα και χαρά όλων των Ελλήνων, καύχημα σε όλους όσους είναι στην Ανατολή. Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, αυτοκράτορας του Βυζαντίου. Κεφάλαιο 35. Οι Τούρκοι πολιορκούν την Κωνσταντινούπολη. Ο νέος Σουλτάνος, Μωάμεθ ο δεύτερος, διαβεβαίωσε ότι η συνθήκη ειρήνης θα τηρούνταν. Όμως φαινόταν από τις κινήσεις του ότι δεν σκόπευε να την κρατήσει και ο πραγματικός του σκοπός ήταν να κάνει πόλεμο. Ξεκίνησε να προετοιμάζεται για να πολιορκήσει την Κωνσταντινούπολη. Συγκέντρωσε πάρα πολύ στρατό, περίπου 70.000 άνδρες. Τους εξόπλισε και άρχισε να αποθηκεύει πολεμοφόδια για εκτεταμένη πολιαρκία. Ζήτησε από τον Ούγγρο μηχανικό Ουρβανό να του κατασκευάσει 70 κανόνια και ένα τεράστιο κανόνι, τη βομβάρδα, ώστε να μπορεί να γκρεμίσει τα τείχη εάν δεν μπορεί να τα πάρει. Τα κανόνια και το μπαρούτι είχαν μόλις εμφανιστεί στην ιστορία. Ήταν επικίνδυνα όπλα, ισχυρά αλλά πολύ αναξιόπιστα. Έχτισε το 1452 ένα οχυρό 15 χιλιόμετρα από την Κωνσταντινούπολη, ώστε να ελέγχει τη θάλασσα. Το φρούριο αυτό ήταν τεράστιο και ονομάστηκε Ρούμελ Χισάρ. Πλέον οι Οθωμανοί είχαν πλήρη έλεγχο των στενών. Έδωσε εντολή να ναυπηγηθούν 150 πολεμικά πλοία για να αποκλείσει την πόλη από την θάλασσα και πολλά μικρότερα για να ανεφοδιάζει τον στρατό του. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος είχε προετοιμαστεί όσο μπορούσε, όμως δεν είχε απομείνει άλλη δύναμη στο βυζαντινό κόσμο. Ήταν διασκορπισμένη, ήταν διαιρεμένη, ήταν αδύναμη. Ο Μωάμεθ θα τους χτυπούσε σκληρά. Ήξερε ότι τώρα δεν είχαν την δύναμη για να τον αποθήσουν. Έτσι, το Μάρτιο του 1453, όλος ο στρατός και ο στόλος των Οθωμανών συγκεντρώθηκε στην Κωνσταντινούπολη και άρχισε την πολιαρκία της. Στήθηκαν τα κανόνια και οι σκηνές των στρατιωτών, αλλά ακόμα δεν έγινε καμία μάχη. Ο Μωάμεθ ο δεύτερος έστειλε μήνυμα στον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, ζητώντας του την παράδοση της πόλης, λέγοντάς του ότι είναι αδύνατο να κερδίσει και να επιβιώσει ετούτη τη φορά. Ο αυτοκράτορας όμως αρνήθηκε να παραδώσει την πόλη και έτσι άρχισε η μάχη. Αμέσως όλα τα κανόνια άνοιξαν πυρ και όλες οι πολιορκητικές μηχανές των Οθωμανών επιτέθηκαν στα τείχη. Καταπέλτες, πολιορκητικοί πύργοι και σκάλες προσπαθούσαν να νικήσουν τους υπερασπιστές. Τα κανόνια κατέστρεφαν τα τείχη ανοίγοντας τρύπες. Εκείνοι απέκρουαν τις επιθέσεις με τη δύναμη των όπλων τους και το υγρό πυρ. Την ημέρα γινόντουσαν οι μάχες. Το βράδυ οι γυναίκες και τα παιδιά μετέφεραν υλικά και επισκέβαζαν τα τείχη. Οι ζημιές που πάθαιναν τα τείχη την ημέρα επιδιορθώνονταν μέσα στη νύχτα και οι Τούρκοι απορούσαν με το κουράγιο των Βυζαντινών. Ο Αυτοκράτορας και ο Ιωάννης Ιουστινιάνης περιδιάβαιναν τα τείχη εμψυχώνοντας τον στρατό. Οι μέρες περνούσαν και τα εφόδια των Τούρκων λιγόστευαν. Αρκούσε να πέσει το ηθικό τους ή να εμφανιστεί κάποια αρρώστια. Κάθε μέρα ατένιζαν την θάλασσα, ελπίζοντας ότι θα έβλεπαν τα πλοία της Δύσης. Κάθε μέρα ήταν περισσότερο κουρασμένοι και λιγότεροι στην άμυνα από την προηγούμενη.
όμως η άμυνα της πόλης κρατούσε. Ύστερα από 14 μέρες πολιορκίας, ένας γενναίος καπετάνιος, ο Φλαντανελάς, έσπασε τον ναυτικό αποκλεισμό και πέρασε 4 καράβια με προμήθειες και στρατιώτες μέσα από τον στόλο των Τούρκων. Το ηθικό των Βυζαντινών αναπτερώθηκε και τους υποδέχτηκαν ως ήρωες. Ο Μωάμεθ εξοργίστηκε με την νίκη αυτή και πήρε σκληρά μέτρα. Μηχανεύτηκε ένα πανούργο σχέδιο για να στερήσει το πλεονέκτημα της αλυσίδας στους Βυζαντινούς. Ήταν αποφασισμένος. Είτε θα έπαιρνε αυτό στην πόλη, είτε θα έπαιρνε η πόλη εκείνον.